Σήμερα, παιδιά, θα μιλήσουμε σχετικά με μια απίστευτη αρχαιολογική ανακάλυψη, η οποία ανακοινώθηκε στην Κύπρο και πιο συγκεκριμένα στην Πάφο. Λοιπόν, πρόκειται, παιδιά, για ένα μαυσολείο, εντάξει, το οποίο βρισκόταν σε έναν αρχαιολογικό χώρο, ο οποίος είναι γνωστός εδώ και πάρα πολλά χρόνια στους Κύπριους αρχαιολόγους. Πιο συγκεκριμένα θα μεταφερθούμε στην Πάφο, εντάξει, εκεί όπου βρέθηκε, τουλάχιστον σύμφωνα με κάποιον αρχαιολόγο, και ταυτοποιήθηκε το μαυσολείο του Πτολεμαίου Ευπάτωρα, παιδιά. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά την αφήγηση. Όσοι, παιδιά, με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή και χτυπήστε αν θέλετε το κουδουνάκι. Λοιπόν, και σας διαβάζω, παιδιά, αμέσως τι ακριβώς λέει αυτή η νέα ανακοίνωση, και εσείς φυσικά μπορείτε ανά πάσα στιγμή από κάτω να σχολιάζετε και εγώ θα σας απαντήσω όταν κάνουμε κάποια παύση. Πάμε λοιπόν. Ανακάλυψη, παιδιά, πάρα πολύ μεγάλη και σπουδαία έγινε στην Πάφο. Για πρώτη φορά φαίνεται να ταυτοποιήθηκε τάφος αξιωματούχου της Πτολεμαϊκής εποχής στην Κύπρο. Και για ποιο λόγο το θεωρούνε θα το δούμε σε λίγο. Ο θάλαμος 8, λέει, στους τάφους των βασιλείων ανήκει, πολύ πιθανόν, θα πω εγώ, εντάξει, γιατί μου αρέσει έτσι λίγο να αφήνω πάντα κάτι να αιωρείται στον αέρα. Ανήκει πολύ πιθανόν στον Πτολεμαίο Ευπάτωρα, παιδιά. Λοιπόν, και σας διαβάζω. Μια σημαντική αρχαιολογική ταυτοποίηση στους τάφους των βασιλείων στην Πάφο φαίνεται πως έκαναν ο αρχιτέκτονας στο τμήμα αναστήλωσης αρχαίων μνημείων του Υπουργείου Πολιτισμού της Ελλάδας, Μιχάλης Λεφατζής, και ο αναπληρωτής καθηγητής αρχαίας ιστορίας στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, Θεόδωρος Μαυρογιάννης. Να σας πω, παιδιά, ότι κάποιοι το αμφισβητούν αυτό το πράγμα, γι' αυτό σας είπα και ίσως και μπορεί, αλλά θα το δούμε σε λίγο. Ο Σπάρταν λέει να φανταστώ ότι τα ελληνικά κανάλια δεν έπαιξαν την είδηση. Τα ελληνικά νομίζω πως δεν την έπαιξαν την είδηση, αλλά στην Κύπρο, από ό,τι είδα, παιδιά, έχουν παίξει τουλάχιστον 3 με 4 διαφορετικά βίντεο, και νομίζω πως και ο αρχαιολόγος που το εικάζει, αλλά και σε εισαγωγικά η αντίπαλη πλευρά έχουν τοποθετηθεί και οι δύο πάνω στον συγκεκριμένο τάφο. Πάμε λοιπόν να δούμε. Η αρχιτεκτονική μελέτη που έγινε, σύμφωνα με δημοσίευμα του Φιλελεύθερου, αποκαλύπτει ένα μοναδικό αρχιτεκτονικό μνημείο στον θάλαμο 8 των τάφων, και συγκεκριμένα την ύπαρξη του μαυσολείου του Πτολεμαίου, παιδιά, Ευπάτωρος. Η σημαντικότητα αυτής της ταυτοποίησης βρίσκεται στο γεγονός ότι πρόκειται για τον πρώτο τάφο αξιωματούχου της Πτολεμαϊκής εποχής της Κύπρου, και ότι είναι ένα μοναδικό είδος ταφικού μνημείου, το οποίο φέρει τα πρότυπα ενός οικείου τάφου, δεν φέρει, με συγχωρείτε, τα πρότυπα ενός οικείου τάφου, εντάξει, αλλά ενός τάφου που υποστηρίζει ναό. Όπως λοιπόν ξέρετε, παιδιά, ναό δεν έφτιαχναν σε όποιον και όποιον, εντάξει. Τύμβους, ναούς μαζί με ταφικά μνημεία και συγκροτήματα, βλέπετε και τις φωτογραφίες, συνήθως έφτιαχναν σε ήρωες, και σε βασιλιάδες αλλά και σε ήρωες. Αυτό ισχύει πάντα, εντάξει. Σχετικά, παιδιά, με τον τάφο του Αχιλλέα στο Φιδονήσι, ψάχτηκα αυτές τις μέρες, όπως μου είχατε πει, έχω βρει πάρα πολλά στοιχεία και κατά πάσα πιθανότητα θα το βγάλουμε και αυτό τις επόμενες ημέρες, εντάξει. Ποιος είναι ο Λεφατζής, παιδιά? Νομίζω πως ο Λεφατζής είναι αυτός ο οποίος είχε εργαστεί, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, και στον τύμβο Καστά της Αμφίπολης, εντάξει. Οπότε ο άνθρωπος δεν είναι κανένα στοιχείος, ξέρει 5-10 πράγματα. Λοιπόν, τι μας λέει? Ο συγκεκριμένος θάλαμος, παιδιά, και τα κατάλοιπα δείχνουν αρχιτεκτονική αναδομή που υποστηρίζει ναό. Εντάξει, τώρα αυτός ο ναός στο τι απέγινε μπορείτε κάλλιστα να μαντέψετε. Έδαφος φέρειν. Ο κύριος Μιχάλης Λεφατζής είπε ακόμη πως το συγκεκριμένο μνημείο, σε αντίθεση με όλα τα υπόλοιπα της Ακρόπολης της Πάφου και σε αντίθεση με αυτά της Αλεξάνδρειας, έχει μάλλον τον τύπο του βασιλικού τάφου. Εντάξει, εξού και κατάλαβε πως πρόκειται για κάποιο πολύ μεγάλο μέλος της πτολεμαϊκής οικογένειας. Είναι, κατέληξε, ένα από τα εμβληματικότερα μνημεία της ευρύτερης περιοχής και πολύ σημαντικό για την Κύπρο. Να σας πω, παιδιά, πως δεν έχω την ακριβή εικόνα ποιος είναι
αυτός ο τάφος. Δηλαδή από τις φωτογραφίες τώρα που σας δείχνω, δεν ξέρω αν έχει γίνει καν συγκεκριμένο ανακοινωθέν με φωτογραφικό υλικό για το ποιος είναι ο τάφος του Πτολεμαίου. Εντάξει, το τονίζω, διότι θέλω να είμαι δίκαιος απέναντι σας. Αν και το έψαξα, δεν μπόρεσα να βρω παραπάνω λεπτομέρειες. Συνηθίζω να το κάνω, αλλά εδώ δεν μπόρεσα. Βρήκα δυστυχώς τείχο. Οι δύο καθηγητές, λέει, θα παρουσίαζαν, παιδιά, τα ευρήματα στο Λύκειο Α Εθνάρχη Μακαρίου στην Πάφο, εντάξει, στο πλαίσιο, λέει, του Διεθνούς Συνεδρίου Αρχαίας Κυπριακής Γραμματείας. Δεν ξέρω βέβαια αν το έκαναν, αν έγινε, διότι δεν παρακολουθώ πάρα πολύ τα γεγονότα στην Κύπρο. Ποιος ήταν, παιδιά, ο Πτολεμαίος Ευπάτορας, θα πούμε, και στη συνέχεια θα μιλήσουμε και για μια δεύτερη τεκμηρίωση, καθώς και για την αντιτεκμηρίωση από την άλλη πλευρά. Εντάξει, να δω λίγο αν υπάρχουν σχόλια και να συνεχίσω. Λοιπόν, για τα κανάλια, λέει, αυτά είναι ασήμαντα, λέει ο Αρχαία Ελληνικά Μυστήρια. Καλησπέρα και στον Πάνο. Εάν είναι ο Ευπάτορ, δεν είναι ο Πτολεμαίος ο πρώτος, γιατί εκείνος ήταν γνωστός ως Σωτήρ ή Λαγού. Ναι, ο Ευπάτορ, παιδιά, είναι, νομίζω, δεν μπορώ να θυμηθώ ποιος είναι στην σειρά. Σίγμα Τάφ είναι, δεν μπορώ να θυμηθώ ακριβώς ποιος είναι, αλλά θα το πούμε τώρα. Λοιπόν, ο Γιάννης ο Σπυρίδης λέει: το μόνο που το κανένα ενδιαφέρον είναι η Μίζα. Πάμε παρακάτω, παιδιά. Ναι, είχα δίκιο, παιδιά. Ο Πτολεμαίος Ευπάτορ ήταν πρίγκιπας της αρχαίας Αιγύπτου. Εντάξει. Γιος του Πτολεμαίου Σίγμα Τάφ, όχι, δεν είχα δίκιο. Του Φιλομήτωρος, άρα είναι ο επόμενος. Ζήτα. Στίγμα, ποιος είναι τώρα? Ποιος είναι μετά από το Σίγμα Τάφ? Λοιπόν, και μέλος της δυναστείας των Πτολεμαίων, η οποία κυβέρνησε τη χώρα καθ' όλη τη διάρκεια της ελληνιστικής περίοδου. Μητέρα του, λέει, όπως αναφέρει η Wikipedia, παιδιά, είναι η αδερφή του πατέρα του, η Κλεοπάτρα η δεύτερη, και παππούς του ήταν ο Αντίοχος ο τρίτος, παιδιά, ο Μέγας, ο οποίος, αν θυμάστε, ήταν βασιλιάς των Σελευκηδών. Εντάξει, η απόγονη δηλαδή της πολύ μεγάλης αυτοκρατορίας του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Το όνομα, λέει η Wikipedia, Ευπάτορ, σημαίνει αυτός που κατάγεται, παιδιά, από ευγενή πατέρα, όπως ετυμολογικά μπορούμε να καταλάβουμε. Τώρα, για μια σύντομη περίοδο, το 152 π.Χ., παιδιά, υπήρξε συμβασιλέας του πατρός του και μελλοντικός διάδοχος και είχε ανακηρυχθεί ανώτατος διοικητής της Κύπρου. Την ίδια χρονιά ενσωματώθηκε, λέει, στην οικογενειακή λατρεία ως Θεός Ευπάτορ. Όπως μπορείτε, παιδιά, να καταλάβετε, αυτοί οι τύποι δεν αστειεύονταν. Μετά από τον Μέγα Αλέξανδρο, όπως έχετε καταλάβει, οι περισσότεροι έβλεπαν τους εαυτούς τους ως πολύ πιο διαφορετικούς από την κοινωνία, έτσι. Δεν ξέρω φυσικά για ποιο λόγο συνέβαινε αυτό, άλλες εποχές φυσικά, αλλά όντως οι βασιλιάδες τότε έβλεπαν τους εαυτούς τους σαν κάτι πολύ πιο ανώτερο από τον υπόλοιπο κόσμο. Εντάξει, και σήμερα συμβαίνει κάτι παρόμοιο. Λοιπόν, καλησπέρα και στον Αστέρι. Και σήμερα συμβαίνει κάτι παρόμοιο, αλλά σε εντελώς διαφορετική κλίμακα. Λοιπόν, πέθανε, παιδιά, στο νησί λίγο καιρό μετά από το 152, εντάξει, από κάποια μεταδοτική ασθένεια. Πληροφορίες για αυτόν αντλούμε, λέει, από επιγραφές σε μνήμια, αν και όταν ανακαλύφθηκε η ύπαρξή του από τους σύγχρονους ερευνητές, υπήρχαν αντιγνωμίες σχετικά με την τοποθέτησή του στο οικογενειακό δέντρο και κατά πόσον ήταν ο Πτολεμαίος που εστάλει στην Κύπρο. Εντάξει, επίσης, λέει, σύμφωνα με κάποιες επιγραφές, ο θάνατος του, παιδιά, συνέπεσε με μια έκλειψη σελήνης. Λοιπόν, και προχωράω, παιδιά, στο δεύτερο άρθρο, το οποίο μας λέει πως πρόκειται για έναν αρχαιολογικό χώρο, παιδιά, ο οποίος στην ουσία θυμίζει ξέφραγο αμπέλι. Βγήκε μια αρμόδια κυρία, νομίζω λέγεται Ιερονημίδου η κυρία, δεν μπορώ να θυμηθώ, και δήλωσε ότι δεν είναι ξέφραγο αμπέλι, απλά ότι πρόκειται για έναν χώρο ο οποίος είναι πραγματικά τεράστιος. Έχει μια ακτογραμμή, λέει, 1 χιλιόμετρου και παραπάνω, και σε κάποιο σημείο είναι κομμένος, λέει, ο φράκτης. Εντάξει, από κάποιους οι οποίοι πηγαίνουν συνεχώς και λιτζάρουν σε εισαγωγικά εκεί τον χώρο, τον αρχαιολογικό, δεν ξέρω τι ψάχνουν, να πω την αλήθεια. Λοιπόν, και θυμίζει, λέει, ξέφραγο αμπέλι, ενώ η ίδια, παιδιά, δήλωσε πως δεν είναι ξέφραγο αμπέλι, υπάρχουν και φύλακες στον χώρο, και από εκεί και πέρα ο καθένας βγάζει τα δικά του συμπεράσματα. Λοιπόν, τώρα, για ποιο λόγο πιστεύει αυτός ο αρχαιολόγος, παιδιά,
ότι πρόκειται όντως για τον τάφο του Ευπάτωρος. Εντάξει, είχε μιλήσει, παιδιά, σε μια εκπομπή, εντάξει, και δήλωσε χαρακτηριστικά ότι πρόκειται για τον τάφο υπαριθμών 8, εντάξει, ο οποίος είναι ο μοναδικός τάφος που δεν είναι λαξευτός. Επίσης, λέει, σύμφωνα με έρευνα που έκανε στο σημείο, βρήκε ότι υπήρχε εις βάθος τοποθέτηση ενός στυλοβάτη. Από τις αυτοψίες εξάλλου αναγνωρίστηκε, λέει, το 1/4 του μνημείου. Ακόμα δηλαδή υπάρχει δρόμος. Λοιπόν, αυτό με λίγα λόγια, παιδιά, σημαίνει ότι πρόκειται για ένα μαυσολείο, τάφο δηλαδή, ενός ανθρώπου. Και είπε λοιπόν ο καθηγητής ότι είναι βέβαιο ότι ο 12ετής τότε Πτολεμαίος Ευπάτωρ, ο γιος του Πτολεμαίου του 6ου του Φιλομήτωρος, πέθανε στην Κύπρο περίπου το 150 π.Χ. και ήταν συμβασιλέας του μπαμπά του, όπως λέγαμε πριν. Εντάξει, γεγονός το οποίο αποδεικνύεται, λέει, από 2 αετούς οι οποίοι βρέθηκαν την διάρκεια της ανασκαφής. Έψαξα, παιδιά, να βρω αυτούς τους 2 τους αετούς, αν υπάρχουν αρχαιολογικά, αν μπορώ να τους βρω δηλαδή στο Google, σε κάποιον αρχαιολογικό μέρος ή έστω ιστοσελίδα. Δεν μπόρεσα δυστυχώς να εντοπίσω κάτι. Δηλαδή αυτό πραγματικά με στεναχωρεί. Θα ήθελα, παιδιά, η αρχαιολογία θα ήθελα να ανήκει σε όλους. Και είναι αδιανόητο να μιλάμε για πνευματικά δικαιώματα, να μιλάμε για φωτογραφικό υλικό το οποίο δεν υπάρχει, όταν, παιδιά, είναι αναγνωρισμένο ότι όλη η Ελλάδα και όλη η Κύπρος πρόκειται για έναν τεράστιο, και η Ανατολία και η Τουρκία, για έναν τεράστιο αρχαίο ελληνικό και ρωμαϊκό αρχαιολογικό χώρο, όπου πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο να αποκρύπτονται και να αποκρύπτουν δηλαδή τόσες πολλές φωτογραφίες, τόσο πολύ υλικό, με το οποίο θα μπορούσε όχι μόνο ο Γιάννης και ο κάθε ένας να δουλέψει, έτσι, και να αναδεικνύουμε πληροφορίες τις οποίες για τους χύψη λόγους, δεν λέω, δεν προλαβαίνουν τα κανάλια να βγάλουν προς τα έξω. Πάμε. Αλέξανδρος Κανακάρης, γεια σου Άλεξ μου. Ο Σπάρταν, λέει, η πικρία με τους Μακεδόνες βασιλιάδες της Ανατολής ήταν ότι όταν ήρθαν σε σύγκρουση με την Ρώμη δεν ενώθηκαν, με αποτέλεσμα οι Ρωμαίοι να τους διαλύσουν εύκολα. Γεια σου Βαλάντι μου. Ακριβώς έτσι είναι, Σπάρταν, αλλά να σου πω κάτι λίγο. Όταν πήγανε οι Έλληνες στην Ανατολή, είχαν συναντήσει μια άλλη διαφορετική κουλτούρα, έναν άλλο κόσμο, και λίγο εκεί μπλεχτήκανε και ο κόσμος τους είχε αποθεώσει και αυτοί λίγο τα χάσανε, να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, τα χάσανε. Λοιπόν, ενώ ο Βαλάντης λέει, στο επόμενο ρεπό μου έφυγα για Πάφο να πάω να το βρω. Γιάννη, δεν το ήξερα, λέει ο Βαλάντης, και πραγματικά, κοίταξε με λίγο, Βαλάντη, θα σου είμαι, να είμαστε θα σου είμαι ευγνώμων αν μπορέσεις να τραβήξεις φωτογραφίες από το χώρο και μου τις στείλεις στο greekfanatic@gmail.com. Όταν τελειώσει, Βαλάντη μου, το βίντεο θα στο βάλω κάτω από την περιγραφή ή εδώ στα σχόλια που κάνουμε τώρα στο live chat, για να μου στείλεις, αν μπορείς, αυτές τις φωτογραφίες, να τις βγάλουμε σε ένα επόμενο βίντεο και να δείξουμε φυσικά παραπάνω αρχαιολογικά στοιχεία με τα οποία έχω τόσο μεγάλη ψώρα. Λοιπόν, τώρα, παιδιά, για να συνεχίσουμε. Τι επεσήμανε λοιπόν επίσης, λέει ο καθηγητής, ότι αυτοί οι 2 οι αετοί απεικονίζονται στο οπισθότυπο των πτολεμαϊκών νομισμάτων. Άρα λοιπόν, εφόσον βλέπουμε 2, εντάξει, αετούς στον αρχαιολογικό το χώρο, πάει κατευθείαν το μυαλό μας στους Πτολεμαίους, και εφόσον κάνει μπαμ ότι ποιος Πτολεμαίος θα μπορούσε να ήταν εκτός από αυτόν ο οποίος πέθανε στην Κύπρο το 150 π.Χ., άρα αρχίζουμε και έχουμε μια πάρα πολύ μεγάλη σαφήνεια σχετικά με το ποιος δεν είναι ο νεκρός και σχετικά με το ποιος είναι. Εντάξει, πλησιάζουμε δηλαδή πάρα πολύ κοντά στο να το συμπεράνουμε εμείς με πάσα σχεδόν, το τονίζω ξανά, βεβαιότητα. Εντάξει, λοιπόν, τι άλλο λέει ο καθηγητής? Αξίζει να σημειωθεί πως για πρώτη φορά έχουμε να δείξουμε κάτι και να το περιγράψουμε ιστορικά. Χαρακτηριστικό, λέει, των πιο πάνω είναι ότι δεν διαθέτει τουλάχιστον πόσιμο νερό στους κοινόχρηστους χώρους, αν και υπάρχει η υποδομή και οι βρύσες, ή δεν έχει έστω εξωτερικές αυτόματες μηχανές εφοδιασμού με κάτι δροσιστικό για τους επισκέπτες. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, παιδιά, εδώ μιλάμε για τα προβλήματα τα οποία
από ό,τι καταλαβαίνω, περιγράφει ο καθηγητής σχετικά με τον αρχαιολογικό χώρο, και είναι γεγονός, παιδιά, ότι οι περισσότεροι αρχαιολογικοί χώροι, όχι μόνο στην Κύπρο αλλά και στην Ελλάδα, δεν διαθέτουν τα βασικά πράγματα. Εντάξει, δεν είναι δηλαδή εφοδιασμένοι με τα βασικά πράγματα για τους τουρίστες. Μιλάμε για αναπηρικές ράμπες, μιλάμε για αναψυκτήρια, μιλάμε για περίπτερα κρατικά, τα οποία να πουλάνε διάφορα φυλάδια και διάφορα βιβλία και οδηγούς συγκεκριμένους. Τώρα, από εκεί και πέρα, παιδιά, δυστυχώς ή ευτυχώς, έτσι έχουν τα πράγματα. Και πάμε, παιδιά, να σας πω λίγο τι υπόθηκε επίσης στην Κύπρο. Ο πρώην διευθυντής του τμήματος αρχαιοτήτων, λέει, και υπεύθυνος της ανασκαφής στους τάφους των βασιλείων, Σοφοκλής Χατζησάβας, χαρακτηρίζει αυθαίρετο το συμπέρασμα και ατεκμηρίωτες τις ανακοινώσεις. Λέει λοιπόν ότι μιλάει για μεταφορά της δόξας ή του φιάσκο, όπως το χαρακτήρισε, της Αμφίπολης, λέει, στην Πάφο. Δηλαδή, ό,τι δεν βρήκε στην Αμφίπολη υποτίθεται πως το βρήκε στην Πάφο, για λόγους, λέει, αυτοπροβολής που κάνει ο εν λόγω αρχαιολόγος. Θα συμφωνήσω διαφωνώντας, και ναι και όχι, όπως σας είπα, παιδιά. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, και ναι και όχι. Και αυτό διότι εφόσον, παιδιά, έχουμε μια πρώτη μεγάλη ένδειξη μέσω των αετών, εντάξει, πρώτον, και δεύτερον, όταν ξέρουμε ότι αυτό είναι βασιλικό σύμβολο των Πτολεμαίων, και όταν ξέρουμε ότι ένας από τους Πτολεμαίους πέθανε στην Κύπρο, και μάλιστα όχι απλά μόνο ένας, ίσως και από τους ελάχιστους ή μόνους, οπότε μπορούμε κατευθείαν αβίαστα να συμπεράνουμε πως πρόκειται για αυτόν. Τώρα, αν θα γίνει μια ωραία ραδιοχρονολόγηση με άνθρακα 14 π.χ., δεν ξέρω φυσικά αν υπάρχει σκελετός ή όχι, έτσι το τονίζω, αλλά αν θα μπορούσε π.χ. να γίνει, ή αν θα μπορούσε να γίνει σε κάποια αρχαιολογικά ευρήματα του χώρου, εντάξει, κατευθείαν θα φτάσουμε περίπου στο 2000 πριν από σήμερα, συν πλην, οπότε θα είμαστε και σίγουροι για το ποιος ήταν. Για πάμε λίγο. Ο Βαλάντης, λέει, θα στείλει φωτογραφίες και βίντεο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Βαλάντη μου, να είσαι καλά. Ο Σπάρταν, λέει, για να φανταστείς, όταν ο τελευταίος Μακεδόνας βασιλιάς Περσέας πολεμούσε τους Ρωμαίους για 3 χρόνια, έστελνε πρεσβεία στους Πτολεμαίους για βοήθεια και εκείνοι του έλεγαν ότι είναι πιστοί στην Ρώμη. Σπάρταν μου, να ξέρεις, αυτά συνέβαιναν πάντα, ενώ να πούμε καλησπέρα και στην Μαριλού. Γεια σου, Μαριλού. Όχι, δεν μιλάμε σήμερα για την επικαιρότητα, διότι έχουμε να μιλήσουμε για τον Ευπάτορα, να είσαι καλά. Και λέει ο Σπάρταν, ο μόνος που άξιζε από την ελληνιστική εποχή ήταν ο Πύρος, αλλά εκείνος δεν ήταν Μακεδόνας, αλλά Μολοσσός από την Ήπειρο. Πολύ σωστά, πολύ σκληρός και πολύ δυνατός βασιλιάς ο Πύρος, Σπάρταν μου. Τώρα, όπως ξέρεις, αυτά τα οποία αναφέρεις πιο πάνω, ότι ήταν πιστοί στην Ρώμη και όλα τα σχετικά, παιδιά, πρόκειτο ξεκάθαρα για πολιτικά παιχνίδια και σκοπιμότητες. Όπως ακριβώς ήταν τα πράγματα τότε, ακριβώς έτσι εξακολουθούν να είναι και σήμερα. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Εντάξει, υποσχέσεις στους Ουκρανούς, μπλα μπλα μπλα, θα σας βοηθήσουμε, θα σας κάνουμε, θα σας ράνουμε, και τελικά τους άφησαν μόνους τους. Εντάξει. Λέγανε διάφορα στο Ζελένσκι, έπεσε αυτός στην παγίδα, την πάτησε, τιμωρήθηκε, και τώρα βλέπουμε ποιο είναι το αποτέλεσμα για τον λαό, ο οποίος φυσικά, Ζελένσκι, το έχουμε πει 200 φορές, ό,τι έκανε το έκανε εκ του ασφαλούς σε πρώτη φάση και φυσικά μιλημένος σε δεύτερη φάση, και είναι δοσύλλογος ξεκάθαρα για την διάλυση της Ουκρανίας. Όπως λοιπόν καταλαβαίνεις, Σπάρταν, αυτά τα παιχνίδια υπήρχαν πάντοτε. Πάντοτε, μέχρι και σήμερα συνεχίζονται μέχρι τις μέρες μας. Τρογόμασταν μεταξύ μας αντί να ενωθούμε και να κατακτήσουμε τον πλανήτη, λέει ο Γιάννης ο Σπυρίδης. Ακριβώς έτσι είναι, Γιάννη μου. Δυστυχώς, παιδιά, το κάναμε αυτό το πράγμα, διότι δεν είχαμε την στοιχειώδη νοημοσύνη ήδη από τότε να έχουμε ένα συγκεκριμένο μεγάλο όραμα. Και αν, παιδιά, το έχετε καταλάβει, ο μόνος τρόπος ένας ηγέτης τύπου Τζέγκις Χάν να γίνει μεγάλος και τρανός ή ο Μέγας Αλέξανδρος είναι, ξέρετε, να πάρει μπόλικα κεφάλια. Αλλιώς δεν γίνεται. Βγάζεις από τη μέση όλους τους αρχηγούς, γίνεσαι στην ουσία ο Α,
όπως λένε μερικοί. Λοιπόν, και στην ουσία μετά έχεις καθαρίσει με τους αντιπάλους σου, σε έχουν αποδεχτεί όλοι οι αντιστράτηγοι τους ως το νούμερο 1, σε φοβούνται, εμπνέεις φόβο, τρόμο και δέος και πανεύκολα κατακτάς μετά τους στόχους σου. Οι Πτολεμαίοι ήταν οι Μητσοτάκηδες της εποχής, λέει ο Σπάρταν. Κοίταξε να δεις, κάποιοι Πτολεμαίοι εκείνη την εποχή είχαν μυαλό, ήταν δυνατοί, εντάξει, κάποιοι. Λοιπόν, κάποιοι, όχι όλοι. Ενώ οι υπόλοιποι, όταν περνάς καλά, Σπάρταν, δεν μπορείς να κάνεις και ιδιαίτερα μεγάλες ανακαλύψεις στη ζωή σου. Πάμε λίγο, Βαλάντη. Αχ, φίλε μου, εδώ πλέον βγαίνουν κάποιοι συγγραφείς της κακιάς ώρας και λένε το εξής, λέει ο Βαλάντης. Η Κύπρος μας και οι κάτοικοι της, αντί για ελληνικό γένος, το βγάζουν μέσω DNA για Αρμένιους και Μαρονίτες. Οι Μαρονίτες ποιοι είναι, ρε παιδιά, πού ακριβώς ανήκουν? Για Αρμένιους, εντάξει, όχι. Δεν ξέρω κατά πόσον έχουν σχέση DNA. Ξέρω, παιδιά, ότι η Κύπρος είναι μια πάρα πολύ σύνθετη χώρα, Βαλάντη μου, πάρα πολύ σύνθετη. Έχει κατοικηθεί κατά καιρούς, τους Άγγλους, ότι έχουν κάτι παράξενα στοιχεία, υποτίθεται, αλλά είναι πολύ μικρά. Αραβο-Λεβάντ, εκεί από το Λεβάντ έχουν, και από τους Ιταλούς, αλλά και από το Λεβάντ και από τους Φοίνικες έχουν απορροφήσει ένα σχετικό DNA, αλλά και από τους Έλληνες. Αλλά αυτό το DNA, Βαλάντη, είναι πολύ μικρό. Είναι πάρα πολύ μικρό. Εντάξει, δεν ξέρω βέβαια σε τι ποσοστό είναι. Θα ήθελα πάρα πολύ να διαβάσω μια έρευνα του Τριανταφυλλίδη πάνω στο θέμα αυτό. Πόσο καθαρά είναι τα γονίδια στην Κύπρο, διότι στην Ελλάδα, εντάξει, το απέδειξε πλέον περίτρανα 92,9%. Εντάξει, πολύ μεγάλο ποσοστό για την Ελλάδα. Λοιπόν, οπότε όπως καταλαβαίνετε, αυτά, Βαλάντη μου, είναι πράγματα που θα τα δούμε σιγά σιγά και στο μέλλον. Για τα ελληνικά τα γονίδια τα έχουμε πει. Είχα κάνει και ένα βίντεο σχετικά με τους Πόντιους, τους Βλάχους και τους Κρήτικους, εντάξει, όπου είχα επικαλεστεί πολλές φορές φυσικά και τον Τριανταφυλλίδη. Οπότε, Βαλάντη μου, υπομονή, θα πιάσουμε και την Κύπρο, δεν θα αφήσουμε τίποτα όρθιο. Εδώ πιάσαμε ολόκληρη Τουρκία στο βραδινό το live που κάναμε πριν από 2-3 μέρες και κράτησε περίπου 3 ώρες και 10 λεπτά και αναλύσαμε τα πάντα σχετικά με το ξύπνημα του ελληνικού του γονιδίου στην Τουρκία. Λοιπόν, παιδιά, δεν θα σας κρατήσω παραπάνω. Να πάτε να συντονιστείτε με τις οικογένειές σας, φάτε, πιέστε, ξεκουραστείτε, απολαύστε σήμερα την Καθαρά Δευτέρα. Φυσικά μην ξεχάσετε να κάνετε like αν το βίντεο σας άρεσε και η είδηση ήταν, πιστεύω, καλού ενδιαφέροντος, θα την χαρακτήριζα. Ούτε απόλυτη αλλά ούτε και απορριπταία. Εμένα προσωπικά με πείθει ο αρχαιολόγος Σαν Γιάννη, με πείθει, αλλά θα περίμενα και κάτι παραπάνω, λίγο ακόμα παραπάνω αν υπήρχε. Τώρα, ας πούμε, είμαι στο 70-80%. Αν υπήρχε λίγη παραπάνω ακόμα ανάλυση και έρευνα, θα ήμουν 100% πεπισμένος για το έβριμα. Λοιπόν, παιδιά, like αν το βίντεο σας άρεσε, χτυπήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε τις ενημερώσεις μου και ελπίζω να σας δω πάρα πολύ σύντομα. Από μένα, καλό μεσημέρι, καλή ξεκούραση. Σας χαιρετώ. Γεια σας, παιδιά.